Έχουμε αρχίσει και ζούμε με το Φάνη. Ημέρα πρώτη. Έχουμε αρχίσει και ζούμε με το Φάνη. Κάποια πράγματα δεν πηγαίνουν σωστά. Νιώθω ότι με αποφεύγει λίγο τελευταία. Και ειδικά στην κουζίνα δεν μου δείχνει τα πράγματα που πρέπει να κάνω σωστά. Το ρωτάω πού είναι οι κατσαρόλες και με βρίζει και μου φωνάζει και με βαράει. Δεν ξέρω πώς θα καταλήξει η φάση. Αλήθεια. Μέρα πρώτη. Αρχίζω και συζητώ με τον Νικολάκη. Τα πράγματα πάνε τέλεια. Τέλεια, δηλαδή μέσα στο σπίτι έχουμε συνεννόηση, όλα κομπλέ, φέρνω φίλους μου, φέρνει και αυτός δικούς του φίλους. Και ειδικά στην κουζίνα είμαστε τέλεια. Δηλαδή όλα πάνε πάρα πολύ καλά. Μου αρέσει μέχρι στιγμής. Φάνη! Έλα! Να σου πω ρε αγόρι μου, σου είπα να πας να πάρεις ένα άβα να πλύνω τα πιάτα ρε μαλάκα. Εντάξει ρε μαλάκα, το ξέχασα. Τι ξέχασες ρε μαλάκα, έχει καμοτελειώσει το άβα. Ρε μαλάκα. Πότε τελειώσε ρε μαλάκα. Δεν ξέρω τι στον μπούτσο πλένεις, τον κόλλο σου πλένεις με το άβα ρε μαλάκα. Δεν άκουσα τι είπες. Άστο, τίποτα, άστο. Καλά. Τι στο μπούτσο θα φάμε, δεν πει τούτο πάει να πάει σούπερ μάρκετ του μαλάκα, δεν πήρε τίποτα εδώ πέρα, τι έχει βάλει τώρα. Τι είναι αυτά ρε μαλάκα. Τι να φάμε τώρα εδώ. Του είπα να πάρει να φάει. Ρε μαλάκα Φάνη, πήγε σούπερ μάρκετ ρε μαλάκα να πάρει μαγαρόνια. Τι μακαρόνια ρε. Τι θα φάμε ρε μαλάκα, θα παραγγείλουμε πάλι. Εντάξει ρε μαλάκα, συγγνώμη. Είναι μαλάκας. Του έχω πει, του είπα 2 φορές να πάει στο σούπερ μάρκετ. Με έγραψε στα παλιά του παπούτσια κυριολεκτικά. Ούτε να φάμε, ούτε ένα άβα του είπα να πάρει. Δεν πήρε τίποτα. Μαλάκα, γάμισε τα ζώα. Τι κάνετε ρε μαλάκα, όπου ήρθες. Πού Τι λέει φίλος σου. Τι αδερφός μου ρε, Ο Σνάκης. Τι έγινε. Τι λέει. Τι κάνετε εδώ. Κάνει λίγο άκρη, δεν βλέπεις τηλεόραση. Α, Κάνει έχει ανοίξει πιο... το Εκεί, τέλειος, μαλάκα, ζώα. Ναι, να σου πω, Έλα. Φάνη. Τέτοια. Να μαζέψεις μετά, Θα μαζέψω ρε. Να μαζέψεις μαλάκα γιατί δεν μπορώ να τα μαζεύω συνέχεια όλη την ώρα. Πάμε για Θα καφέ. πάμε μετά και καφέ. Κοίτα άκου. Τι ώρα θα πάτε για καφέ. Σε λιγάκι. Και τι ώρα θα γυρίσεις. Έχουμε και το... Το θέμα εγώ δουλεύω αύριο όμως και πρέπει να ξυπνήσω νωρίς. Δεν θα έρθεις εδώ το βράδυ μεθυσμένος να με ξυπνήσεις. Δεν θα σε ξυπνήσω ρε μαλάκα. Βασικά, να σου πω, επειδή δεν έχω σπίτι που άκουμηθώ εδώ πέρα, σε πειράζει, είμαστε καλά που άκουμηθώ. Μπορείς να σου φιλοξενήσεις. Πού θα κοιμηθείς όμως, πού θα κοιμηθείς. Εντάξει ρε μαλάκα, έχουμε και άλλο κρεβάτι μέσα. Αν δεν σας πειράζει, έτσι δηλαδή. Όχι ρε, στα αρχίδια σου ρε. Ευχαριστώ ρε. Εντάξει Νάκη. Ναι, εντάξει. Οκ. Που λες μαλάκα. Είναι τέλεια. Πιτόγυρα συνέχεια τώρα εδώ πέρα, όλα. Δεν μαγειρεύω, άμα ξεμείνουμε από φαγητό πάμε πιτόγυρα. Αν και μαγειρεύω κάθε μέρα εγώ. Εντάξει, αλλά παίρνουμε και κάνα πιτόγυρο το βράδυ έτσι να φάμε. Είναι τέλεια. Με τον Νάκη πάλι συνεννόηση δεν έχουμε θέμα. Θα μείνει για ένας ξάδερφός μου σήμερα σπίτι, δεν είχε κανένα θέμα απολύτως, δηλαδή όνειρο ζώο μου με ξυπνάτε. Στο λέω κι απ' τις φίλες σου Καριόλες. Πού είναι Πού είναι ο άλλος. Νικολάκη. Ω μαλάκα. Πού είναι Νικολάκη αγόρι μου. Νικολάκη αγόρι μου, πού είσαι Νικολάκη. Ω μαλάκα μη σου. Μαλάκα αυτός παιδάκι μου. Νικολάκη. Νικολάκη, πού είσαι αγόρι μου. Κοιμάται το αγόρι μου. Κοιμάται. Κοιμάται το αγόρι μου. Έλα, μαλάκα, το κάνουμε στην άκρη. Νικολάκη. Νικολάκη.
Κοιμηθούμε. Να πάω να κοιμηθώ μέσα. Όχι ρε μαλάκα, πες εδώ ρε μαλάκα. Κολλάκι, κάτσε λίγο ρε μαλάκα. Κάτσε λίγο ρε μαλάκα. Κάτσε λίγο. Κάτσε λίγο. Εντάξει κολλάκι. Τι κάνετε ρε μαλάκες? Εντάξει Νικολάκη. Ήταν γαμάτα ρε. Νικολάκη. Κάτσε λίγο ρε μαλάκα Νικολάκη. Τι είναι αυτό? Αλλά θα πρέπει να ξαναπάμε Το σπίτι του. Φιλέ, γαμάει φιλέ. Πού είναι Νικολάκη? Αγαμίσου. Νικολάκη. Δεν το φως. Ωραία, που είστε, ένα αφήστε. Στο μπούζο ρε μαλάκα, τώρα το πιστεύω ρε φίλε. Μπουρδέλο, ούτε την τηλεόραση, ούτε τα πράγματα. Δεύτερη μέρα, δεν κοιμήθηκα καλά χθες το βράδυ. Τώρα πρέπει να πάω στη δουλειά, είναι 6 ώρα. Ας ελπίσουμε πως τα πράγματα θα πάνε καλύτερα. Μαλάκα! Μαλάκα, τι ωραία! Μαλάκα, έλα, ξύπνα ρε, ξύπνα, ξύπνα, έλα, πω, άντε κάπως. Μαλάκα! Πού είναι άλλος ο Ξανθούλης? Μαλάκα, πώς έπιαμε χθες. Φας. Μαλάκα. Μαλάκα, τα μάτια μου είναι σκατά. Πάνι! Ρε χοντρέ! Έλα ρε! Πεινάω, τι θα φάμε ρε! Πού είναι ο Νικολάκης? Δεν ξέρω ρε μα. Μαλάκα. Πώς ζαλίζομαι ρε. Νικολάκη! Στο μπούτσο ρε μαλάκα. Νικολάκη! Κάναμε χθες ρε μαλάκα. Κώστα! Έλα ρε. Πού είναι ο Νικολάκης ρε μαλάκα? Δεν ξέρω ρε μαλάκα, δεν είναι πουθενά εδώ μέσα ρε. Τι πουθενά δηλαδή? Δεν ξέρω, έφταξα, δεν είναι εδώ. Ωραία πώς το. Τα φάμε ρε, πεινάω. Γι' αυτό ρε μαλάκα λέω που είναι ο Νικολάκης. Δεν έχετε κανένα φαγητό εδώ πέρα ρε. Όχι ρε μαλάκα, του είχα πει να πάει στο σούπερ μάρκετ, δεν πήγε ο μαλάκας. Ότο μαλάκα, ό,τι να είναι, σου ζαλείς τα αρχιδιά. Εντάξει τώρα γάμισε το. Όλες τις εσύ τις κάνεις ρε μαλάκα. Ναι ρε μαλάκα. Γάμισε, Και ρε. κουζίνα και όλα, γάμισε με τώρα. Έχουμε ξυπνήσει εδώ και κάνα μισάωρο τώρα και ψάχνουμε να φάμε. Αλλά δεν ξέρω πού είναι ο Νικολάκης. Για κάτι μου είχε πει εχθές ότι θα έκανα, αλλά δεν ξέρω τι. Κάτι με φάση είχε να πάει κάπου και... δεν ξέρω πού στο διάλογο είναι. Και δεν έχω και κάρτα ρε γάμο το. Αυτό είναι όλο το θέμα και δεν έχουμε να φάμε τώρα. Μου είχε πει ότι θα πήγαινε στο σούπερ μάρκετ μετά, κάτι τέτοιο, αλλά δεν ξέρω. Έλα ρε. Στο διάλογο είσαι, μαλάκα. Τι? Στο διάλογο είσαι. Στο δουλειά ρε μαλάκα, τι που ήμουν? Για δουλειά, μαλάκα, δούλευε σήμερα. Ναι ρε μαλάκα, Τετάρτη είναι. Καλησπέρα, Ωρινά. Καλησπέρα, και εσύ ακόμα εδώ είσαι? Περάσαμε ωραία. Έχει πολύ ωραίο το σπίτι σου, Πάκο. Είναι πολύ ωραίο το σπίτι σας. Ναι, καλό είναι ρε φίλε, αλλά τι φάση ξέρω εγώ. Βγήκατε καθόλου? Πήγαμε και ένα καφέ, για ένα ποτάκι, ξέρω. Αυτό ρε παιδί μου χθες. Όχι για χθες, για τώρα λέω ρε μαλάκες. Τώρα πριν λίγο ξυπνήσαμε. Α, Εσύ δεν ήταν ότι θα πήγαινες για σούπερ μάρκετ. Δεν είχες πει εχθές.
Όχι. Ότι μετά από αυτή τη δουλειά που είχε και καλά να κάνει, πήγαινε στο σούπερ μάρκετ. Ρε μαλάκα, δεν έχει τίποτα μέσα. Ναι, ρε μαλάκα, ήσουν όλη μέρα εδώ, ρε μαλάκα, από το πρωί. Εντάξει, κοιμόμουν. Δεν μπορούσε απλά να σηκωθείς και να πας στο σούπερ μάρκετ. Κοιμόμουν, ήμουν κουρασμένος. Έχω κουραστεί με την όλη φάση. Δεν ξέρω τι παίζει με το Φάνη. Δεν ξέρω αν το κάνει επίτηδες αυτό το πράγμα ή αν του βγαίνει. Αλλά πιστεύω ότι κάτι πρέπει να κάνω γι' αυτό. Θα δούμε πώς θα πάει και θα καταλήξω κάπου.